στα βάθη του χρόνου. Εκεί που η ιστορία χάνεται στο πέπλο του μύθου, γεννήθηκε ένας θαλασσοπόρος ήρωας. Η μοίρα τον σημάδεψε με δόξα και κατάρα. Το όνομά του έγινε αθάνατο, όπως και του ιού του. Μα η ύπαρξή του τυλίχτηκε στη σκιά. Οι πέτρες των τυχών κρατούν φυλαγμένες κραυγές από ψυχές που δεν βρήκαν ποτέ ανάπαυση. Και τα νερά μοιάζουν να γνωρίζουν μυστικά που είναι δύσκολο να υποθούν. Από εκείνον πήρε το όνομά της μία πόλη. Που ο ίδιος ο Ποσειδώνας της έδωσε ζωή, φυλάσσοντας τα μυστικά ενός κόσμου που πέρασε και όμως δεν έφυγε ποτέ. Ένας τόπος που δεν ανήκει ούτε στο χρόνο, ούτε στη λύθη, μα αιωρείται σαν ψήθυρος ανάμεσα σε θρύλους και ιστορίες. Μια ιστορία για μια προδοσία που γέννησε εκδίκηση, σαν σκιά που απλώνεται πριν το φως χαθεί. Καλώς ήρθατε στο Ναύπλιο. Κόρη του Δαναού, βασιλιά του Άργους, η Αμιμόνη, μετά από διαταγή του πατέρα της, άρχισε να αναζητά νερό, λόγω της λειψινδρίας από την οποία υπέφερε ο τόπος. Δέχτηκε όμως επίθεση από ένα σάτυρο. Ο θεός Ποσειδώνας άκουσε τις κραυγές της Αμιμόνης. Εξοργισμένος, άνοιξε για χάρη της μία πηγή που πήρε το όνομά της. Αρκετά χρόνια μετά, σε αυτόν τον ίδιο τόπο, ο Ναύπλιος, αντικρίζοντας την πηγή της μητέρας του, ένιωσε τη σύνδεση και του γεννήθηκε η ανάγκη για κάτι πιο αιώνιο. Έτσι, ίδρυσε εδώ την πόλη που φέρει το όνομά του, κουβαλώντας τη σφραγίδα της θεϊκής παρέμβασης. Έγινε σημαντικός ναυτικός σταθμός και εμπορικό κέντρο της αρχαιότητας. Και γύρω από την ακροναυπλία δημιούργησε έναν ισχυρό αμυντικό οικισμό. Παντρεύτηκε την Κλημένη και απέκτησε μαζί της 3 υιούς. Τον Ίακα, τον Αυσιμένοντα και τον Παλαμίδη. Ήταν γνωστός για την ευφυΐα και την εφευρετικότητά του από νεαρή ηλικία. Αν και νεαρός, έλαβε μέρος στην εκστρατεία κατά της Τρίας. Μία από τις σημαντικότερες εφευρέσεις του ήταν η εισαγωγή των αριθμών και των συστημάτων μέτρησης που επέτρεψαν στους Έλληνες να καταγράφουν δεδομένα και να οργανώνουν το στρατό και τις προμήθειές τους. Λέγεται ότι βελτίωσε το ελληνικό αλφάβητο προσθέτοντας νέες συλλαβές και γράμματα. Αν και ιστορικά η γραφή προήρθε από τους Φοίνικες, ο Παλαμίδης θεωρείται ότι συνέβαλε στη διάδοση και τελειοποίησή της. Σύμφωνα με τον Πλούταρχο και άλλες πηγές, ο Παλαμίδης επινόησε τα ζάρια, τους λεγόμενους πεσούς. Επίσης θεωρείται πως ανακάλυψε τις φρικτορίες, που ήταν ένα σύστημα επικοινωνίας με φωτιές σε υψώματα, που επέτρεπε τη μετάδοση μηνυμάτων σε μεγάλες αποστάσεις. Και τέλος, σε εκείνον αποδίδεται η επινόηση της διαίρεσης της ημέρας σε ώρες. Στη διάρκεια του πολέμου απέδειξε και τις στρατηγικές του ικανότητες, καθιστώντας τον ως έναν από τους πιο σημαντικούς ήρωες. Νους κοφτερός αξίφος και η καρδιά γεμάτη αποφασιστικότητα και τιμή. Παρά τις ικανότητές του, δεν μπόρεσε να ξεφύγει από την ανθρώπινη μικρότητα και το φθόνο. Ο Σοφοκλής τον περιγράφει ως έναν άνδρα που υπερεύει τους άλλους αιρετή, αλλά καταστράφηκε από τη μοχθηρία τους. Ενώ ο Ευρυπίδης, μέσα από τα αποσπάσματα των έργων του, ως θύμα πολιτικής σύντρικας και της φθονερής φύσης των ανθρώπων.
Η μοίρα καλούσε τους Αχαιούς να πολεμήσουν στην Τρία. Μα ο Οδυσσέας, ένας από τους πιο ευφυείς και πολυμήχανους ήρωες που είχε βγάλει ποτέ ο τόπος, έκρινε ότι δεν είχε θέση σε αυτή την εκστρατεία και μηχανευόταν τρόπους για να μην φύγει. Είχε μάθει από ένα χρήσμο ότι αν πήγαινε στον πόλεμο η επιστροφή του στην Ιθάκη θα ήταν εξαιρετικά δύσκολη και θα διαρκούσε πολλά χρόνια. Έτσι αποφάσισε να προσποιηθεί τον τρελό, να τους ξεγελάσει όλους με το πιο παράλογο τέχνασμα. Πήρε το άρωτρο και άρχισε να σπέρνει αλάτι αντί για σπόρους στα χωράφια. Πράξη που δεν είχε καμία λογική, κατάφερε όμως να τους πείσει όλους ότι είχε τρελαθεί. Όλους εκτός από έναν. Ο Παλαμίδης είχε μια βαθιά αίσθηση δικαιοσύνης και δεν δεχόταν την εξαπάτηση. Δεν είχε πιστεί ούτε στιγμή για το σχέδιο του Οδυσσέα, τον οποίο παρακολουθούσε από κοντά με σκοπό να στήσει ένα δικό του σχέδιο για να τον ξεσκεπάσει. Έτσι στάθηκε μπροστά του, βάζοντας και το μικρό τηλέμαχο, το γιο του Οδυσσέα. Ο Οδυσσέας αντέδρασε άμεσα, μόλις αντιλήφθηκε ότι το παιδί του κινδύνευε και σταμάτησε το άρωτρο αποδεικνύοντας ότι το σκηνικό της παραφροσύνης ήταν μία απάτη. Με αποτέλεσμα τη συμμετοχή του Οδυσσέα εν τέλει στον πόλεμο. Η εκδίκηση δεν άρχισε να έρθει. Κατά τη διάρκεια του πολέμου, ο βασιλιάς Οδυσσέας, έχοντας φθόνο για τις ικανότητες του Παλαμίδη, αποφάσισε να τον καταστρέψει και να του στήσει μια παγίδα. Έβαλε κάποιον να τοποθετήσει χρυσά νομίσματα και άλλα πολύτιμα αντικείμενα, μαζί με ένα σημείωμα που επιβεβαίωνε τη δίθεν συνεργασία του Παλαμίδη με τους Τρώες, δίνοντάς τους απόρριτες πληροφορίες. Δεν δίστασε μάλιστα να διαβεβαιώσει τους άλλους ηγέτες των Ελλήνων ότι ο Παλαμίδης συνεργαζόταν με τους Τρώες ως κατάσκοπος. Ο Παλαμίδης ξαφνικά βρέθηκε κατηγορούμενος για προδοσία και παρά τις προσπάθειες να υπερασπιστεί τον εαυτό του, καταδικάστηκε σε θάνατο. Εκτελέστηκε από τους ίδιους τους συντρόφους του Αχαιούς, που τον έριξαν σε ένα βαθύ λάκκο, στον οποίο έριξαν πέτρες, που τον καταπλάκωσαν και του αφαίρεσαν τη ζωή. Το τέλος του Παλαμίδη ήταν ένα από τα πιο τραγικά σκηνικά στην ελληνική μυθολογία. Η είδηση έφτασε στα αυτιά του Ναυπλίου. Η θλίψη του τον τύλιξε σαν σκιά. Όμως η ανάγκη να δικαιώσει το γιο του τον έσπρωξε πέρα από τα όρια του ανθρώπινου πόνου. Γνώριζε ότι η εκδίκηση δεν θα επέστρεφε στη ζωή τον Παλαμίδη, αλλά θα έδινε στη μνήμη του την τιμή που του άξιζε. Ξεκίνησε το δρόμο της εκδίκησης με ένα μόνο στόχο: να φέρει την αλήθεια στο φως. Μια αλήθεια που οι Αχαιοί ήθελαν να θαυτεί στη σιωπή της νύχτας. Όμως η οργή του πατέρα δεν θα τους άφηνε να ξεφύγουν. Ο Ναύπλιος ξεκίνησε το σκοτεινό του έργο. Μετά την καταστροφή της Τρίας, οι Αχαιοί, κουρασμένοι και γεμάτοι από τα βάσανα του πολέμου, έπαιρναν το δρόμο της επιστροφής στην πατρίδα τους. Αλλά για κάποιον, ο πόλεμος μόλις είχε ξεκινήσει. Ο Ναύπλιος άναψε φωτιές σε διάφορα σημεία κοντά στα βράχια. Οι φωτιές αυτές φαίνονταν από μακριά σαν σημάδι ότι πλησίαζαν σε λιμάνι, και οι Αχαιοί μόλις τις είδαν, αυτό πίστεψαν. Καθώς τα πλοία πλησίαζαν στην ακτή, η προδοσία του ναυπλίου άρχισε να αποκαλύπτεται. Η σύγκρουση ήταν σφοδρή και τα πλοία που έπεσαν στα βράχια διαλύθηκαν. Ο στόλος βυθίστηκε στην καταστροφή και η καταιγίδα έμοιαζε να προέρχεται από τα βάθη της γης, γεμάτη θυμό και οργή. Ενώ η θάλασσα, συντροφιά με τον αέρα, χτυπούσε τα βράχια με μανία, σαν να ήθελε να αποδώσει δικαιοσύνη. Ο Ναύπλιος από μακριά παρακολουθούσε. Η εκδίκησή του μόλις ολοκληρώθηκε, όμως η ψυχή του ήταν διαλυμένη από την απώλεια του γιού του. Η ίδια η εκδίκηση που τον τύφλωσε, τον οδήγησε όμως και στην αυτοκαταστροφή. Καθώς περπατούσε κοντά στη θάλασσα, έπεσε με δύναμη μέσα της και έτσι κόπηκε το νήμα της ζωής του, αφήνοντας πίσω του τη σκιά της ανίποτης θλίψης και του απερίγραπτου πόνου. Άλλοι λένε ότι ο Ναύπλιος δολοφονήθηκε από τους Αχαιούς και άλλοι ότι ο πατέρας του Ποσειδώνας τον καταράστηκε και τον τιμώρησε για τις πράξεις του.
Ο Ναύπλιος σφράγισε με την παρουσία του τον τόπο αυτό που στέκει ακόμα γέροχος και ενιγματικός, σαν να κουβάλα τη μνήμη των θεών και των ηρώων που το σημάδεψαν. Κάθε πέτρα του ψιθυρίζει ιστορίες για τη γέννησή του μέσα από τα νερά του Ποσειδώνα, για φωτιές που φώτισαν και πρόδωσαν. My kingdom come undone, my broken drum, you have beaten my heart. Αυτή ήταν μία μικρή γεύση για τη μυθολογία του Ναυπλίου. Ένας ιδιαίτερος προορισμός που συγκεντρώνει ενδιαφέρον τόσο για τους μύθους του, όσο και για την απαράμιλη ομορφιά του. Και το Ναύπλιο, πως και κάθε τόπος, έχει τη δική του ομορφιά να ανακαλύψεις, αρκεί να έχεις όρεξη για εξερεύνηση και ονειρική διάθεση, ακόμα και στον ξύπνο σου.